Επειδή σ' αγαπώ και στην αγάπη ξέρω να μπαίνω σαν πανσέλινος από παντού, για το μικρό το πόδι σου μες στα χανή σεντόνια, να μαδάω για σεμιά και έχω τη δύναμη αποκοιμισμένη να φυσώ, να σε πηγαίνω μέσα από τα φεγγερά περάσματα και κρυφές τις θάλασσες στοές. Υπνοτισμένα δέντρα με αράχνες που ασημίζουνε, ακουστά σε έχουν τα κύματα. Πώς χαϊδεύεις, πώς φυλάς, πώς λες ψιθυριστά το τι και το τριγύρω στο λαιμό, στον όρμο, πάντα εμείς το φως και η σκιά. Πάντα εσύ το αστεράκι και πάντα εγώ το σκοτεινό πλεούμενο. Πάντα εσύ το λιμάνι και εγώ το φανάρι, το δεξιά. Το βρεγμένο μουράγιο και η λάμψη επάνω στα κουπιά. Ψηλά στο σπίτι με τις κλιματίδες, τα βετά τριαντάφυλλα, το νερό που κρυώνει. Πάντα εσύ το πέτρινο άγαλμα και πάντα εγώ η σκιά που μεγαλώνει. Το γερτό παντζούρι εσύ και ο αέρας που τα ανοίγει εγώ. Επειδή σ' αγαπώ και σ' αγαπώ, πάντα εσύ το νόμισμα και εγώ η λατρεία που το εξαργυρώνει. Τόσο η νύχτα, τόσο η βοή στον άνεμο, τόσο η στάλα στον αέρα, τόσο η σιγαριά, τόσο τριγύρω η θάλασσα η δεσποτική, καμάρα του ουρανού με τ' άστρα, τόσο η ελάχιστή σου αναπνοή, που πια δεν έχω τίποτα άλλο. Μες στους 4 τοίχους, το ταβάνι, το πάτωμα, να φωνάζω από σένα και να με χτυπάει η φωνή μου, να μυρίζω από σένα και να αγριεύουν οι άνθρωποι, επειδή το αδοκίμαστο και τα παλού φερμένο δεν τα αντέχουν οι άνθρωποι και είναι νωρίς. Μ' ακούς? Είναι νωρίς ακόμη μες στον κόσμο αυτόν, αγάπη μου, να μιλώ για σένα και για μένα. Είναι νωρίς ακόμη μες στον κόσμο αυτόν. Μ' ακούς? Δεν έχουν εξημερωθεί τα τέρατα. Μ' ακούς? Το χαμένο μου αίμα και το μητερό. Μ' ακούς? Μαχαίρι σαν κρυάρι που τρέχει μες στους ουρανούς και των άστρων τους κλόνους τσακίζει. Μ' ακούς? Είμαι εγώ. Μ' ακούς? Σ' αγαπώ. Μ' ακούς? Σε κρατώ και σε πάω και σου φορώ το λευκό νηφικό της οφειλίας. Μ' ακούς? Πού μ' αφήνεις, πού πας? Και ποιος μ' ακούς σου κρατεί το χέρι πάνω από τους κατακλυσμούς? Οι πελώριες λιάνες και των εφιστίων οι λάδες θα έρθει μια μέρα, μ' ακούς, να μας θάψουν και οι χιλιάδες ύστερα χρόνοι λαμπερά θα μας κάνουν πετρώματα. Μ' ακούς? Να γελήσει επάνω τους η Ιαπωνιά, μ' ακούς, των ανθρώπων και χιλιάδες κομμάτια να μας ρίξει στα νερά ένα-ένα. Μ' ακούς? Τα πικρά μου βότσαλα μετρώ. Μ' ακούς? Κι είναι ο χρόνος μια μεγάλη εκκλησία. Μ' ακούς? Όπου κάποτε οι φεγούρες των Αγίων βγάζουν δάκρυ αληθινό. Μ' ακούς? Οι καμπάνες ανοίγουν αψηλά. Μ' ακούς? Ένα πέρασμα βαθύ να περάσω. Περιμένουν οι άγγελοι με κεριά και νεκρόσιμους ψαλμούς. Πουθενά δεν πάω. Μ' ακούς? Ή κανείς ή κι οι δυο μαζί. Μ' ακούς? Το λουλούδι αυτό της καταιγίδας και μ' ακούς της αγάπης, μια για πάντα το κόψαμε και δεν γίνεται να ανθίσει αλλιώς. Μ' ακούς? Σαν λυγί, σαν αστέρι. Μ' ακούς? Δεν υπάρχει το χώμα, δεν υπάρχει ο αέρας που αγγίξαμε, ο ίδιος. Μ' ακούς? Και κανείς κυπουρός δεν ευτύχησε σ' άλλους καιρούς. Από τόσο χειμώνα
και από τόσους βοριάδες, μ' ακούς, να τεινάξει λουλούδι μόνο εμείς, μ' ακούς, μες στη μέση της θάλασσας, από μόνο το θέλημα της αγάπης, μ' ακούς, ανεβάσαμε ολόκληρο νησί, μ' ακούς, με σπηλιές και με κάβους και ανθισμένους γκρεμούς. Άκου, άκου, ποιος μιλεί, ποιος στα νερά και ποιος κλαίει, ακούς, ποιος γερεύει τον άλλον, ποιος φωνάζει, ακούς, είμαι εγώ που φωνάζω και είμαι εγώ που κλαίω, ακούς, σ' αγαπώ, μ' ακούς.